τουρκιγενείς, τους δύο που έχει. Ναι, θα βάλει και τους Τούρκους παίκτες. Ναι. Το Μαχμούτογλου και τον Τουβερίογλου. Πρίντεζης κλείνεται από 2, παίρνει φάουλ. Τέταρτο ομαδικό για τη Φενέρ. «15.000 Τούρκοι αποθεώνουν τους παίκτες του Ομπράντοβιτς, ο Μαχμούτογλου και ο Τουβερίογλου, ενώ ο Ομπράντοβιτς αγκάλιασε τον Κάλινιτς. Εδώ ο Μπογκδάνοβιτς και ξανά ο Ομπράντοβιτς. Δεν χρειάζεται στεναχώρια. Όχι βέβαια, όχι. Νομίζω ότι είναι μεγάλη υπόθεση να είσαι στο τελικό. Μόνο περηφάνεια για την ομάδα του Ολυμπιακού. Και ο Τολιόπουλος και ο Waters τώρα στο παρκέ. Ο Τουβερίογλου σταματάει το μικρό, τον Τολιόπουλο. Ο Πρίντεζης στον πάγκο. Εδώ μια μήνα νωρίτερα του Αχμέτ Τουβερίογλου. 9 μπλοκ από τη Φενέρ. 80-61 Αγραβάνης από πολύ μακριά σε άστοχο σου 3 πόντων στη λήξη του χρόνου. Γυρίζει πίσω, κλέβει την πάσα ο ίδιος και αφήνει για τον Τολιόπουλο. Τελευταία δευτερόλεπτα, τελευταίες φάσεις. Τολιόπουλος δοκιμάζει για 3, μάλιστα. Μπράβο στο μικρό. Γιατί, καλός είναι ο μικρός. Μπράβο στο μικρό, λέω. Το παιδί αυτό. Αυτό λέω, ότι έχεις δίκιο. Πήρε το σουτ. Κι άλλος ένας Έλληνας μέσα στο τελικό. 80-64. Εγώ επιμένω σε αυτό, Βαγγέλη μου. Συγγνώμη, έτσι. Έχω μια αδυναμία. Δεύτερη φορά τα τελευταία 3 χρόνια μετά το 15 στη Μαδρίτη, απόψε στην Κωνσταντινούπολη, ο Ολυμπιακός θα ιτηθεί στον τελικό της Ευρωλίγκας από την κυπεδούχο ομάδα. Ο Τολιόπουλος αστόχησε, ο Ντατόμι στο rebound, τέλος αγώνα. Φενέρ 80, ο Ολυμπιακός 64, η αγκαλιά του Ομπράντοβιτς με το Σφερόπουλο και τον Ντόμιτς. Οι παίκτες της Φενέρ που πανηγυρίζουν για το πρώτο τρόπαιο Ευρωλίγκας που παίρνει τουρκική ομάδα. 80-64 η πίκρα για την ήττα του Ολυμπιακού στον τελικό απόψε θα κρατήσει το πολύ μέχρι το πρωί. Η υπερηφάνεια όμως για αυτή τη σπουδαία ομάδα του Γιάννη Σφερόπουλου είναι παντοτινή, για την ομάδα του Ολυμπιακού που αντέχει και παρά το γεγονός ότι παίζει τα τελευταία χρόνια συνεχώς κόντρα σε όλες τις πιθανότητες, είναι στους τελικούς.